Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο μου βίντεο. Θυμάστε πως σας είχα πει? Όχι, δεν σας είχα πει, θα σας το πω τώρα. Μόλις φτάσουμε τις 20 εγγραφές, οπότε πατήστε σε όλα μου τα βίντεο like, εγγραφές, subscribe. Λοιπόν, όμως όταν φτάσουμε τις 20 εγγραφές, πάντως σαν είναι καλοκαίρι είναι, οπότε γι' αυτό πήρα γρανίτα. Μόλις φτάσουμε τις 20 εγγραφές, θα κάνω ένα τεράστιο βίντεο. Θα κάνω τζάμπο haul, μπορεί να πάω τζάμπο, δηλαδή μπορεί όχι και στις 20. Στις 12 εγγραφές ή με 11 εγγραφές, παιδιά, κάντε άλλη μια εγγραφή για να... Όχι, κάντε άλλες 3 εγγραφές. Λοιπόν, 14 εγγραφές πρέπει να έχω για να κάνω το τζάμπο haul. Οπότε, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Έχω να σας πω, όσοι έχετε πάει διακοπές και βλέπετε αυτή τη στιγμή τώρα το βίντεο, να σας εύχομαι καλές διακοπές ή καλό φαγητό. Όσοι πίνετε γρανίτα, να πείτε, να σας πω καλή γρανίτα. Cheers. Here. Η τέλεια γρανίτα είναι από αυτό το μαγαζί. Αντιγράψτε το για να μπορείτε να πάρετε από εκεί γρανίτα. Κάνει πολύ ζέστη, γι' αυτό φοράω κοντομάνικο και φοράω τέτοιο παντελόνι, γιατί κάνει πάρα πολύ ζέστη. Εντάξει, στο τσάκι δεν έχω βάλει ακόμα, μόνο σπίτι βάζω. Σήμερα πήγα εκδρομή, να ξέρετε, και πήγαμε σε ζωολογικό κήπο και δεν ξέρω αν ήταν ζωολογικός κήπος ή όχι. Πως δεν ήταν σίγουρα ζωολογικός κήπος, γιατί είδα ψάρια από την Κίνα, χελώνα και αυτά. Έρχομαι σε ένα λεπτό. Ήρθα. Συγγνώμη που ήταν έτσι. Δεν θυμάμαι που έμεινα. Πάντως δεν άρχισα. Τώρα αυτή τη στιγμή, μόλις φτάσουμε τις 14 εγγραφές, θα κάνω τζάμπο haul. Οπότε πηγαίνετε και κάντε εγγραφή για να κάνω τζάμπο haul. Ok. Οπότε αυτό είναι το βίντεο σημερινό. Like, subscribe, κουδουνάκι, καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα βιντεάκι. Γεια σας!